Υπάρχει στην Αθήνα εδώ μια συζήτηση, μάλλον όχι συζήτηση, υπάρχουν ανακοινώσεις επί της ουσίας από όλο το πολιτικό σύστημα, θα έλεγα, όχι μόνο από την κυβέρνηση, η οποία μιλάει για το F-35 σαν να είναι ένα αεροσκάφος το οποίο αποτελεί μονόδρομος για την Ελλάδα. Ποια είναι η τεχνοκρατική σας άποψη? Προσωπικά, ως υπτάμενος, θέλω μια μεγάλη αρμορία και όχι μια μικρή αρμορία. Γιατί κάποιος μπορεί να πει ότι εάν αναφέρουμε προβληματισμούς αναφορικά με το F-35, δεν θέλουμε μια μεγάλη αρμορία και θέλουμε κάτι άλλο. Αυτό δεν ισχύει. Θέλουμε μια μεγάλη δυνατή αρμορία, διότι θα κληθούμε να έχουμε όραμα όχι Αιγαίου αλλά Ανατολικής Μεσογείου, καλύπτοντας μια τεράστια περιοχή από το FIR με τη Ρώμη μέχρι το FIR με το Ισραήλ. Αυτή είναι η πολεμική αεροπορία που θέλουμε. Και για να το πετύχουμε αυτό, θέλουμε αριθμούς. Είναι απαραίτητη αριθμή. Δεν μπορεί να πέσει η οροφή κάτω από ένα πολύ συγκεκριμένο αριθμό. Οπότε όλοι οι διαθέσιμοι πόροι πρέπει να διατεθούν προκειμένου να ο στόλος που υπάρχουν να είναι αξιόπλος ως πλατφόρμες, αλλά να είναι και ικανός σε ό,τι αφορά τα επιχειρησιακά του τακτικά χαρακτηριστικά. Δεν μπορούμε να μιλάμε για δικτυοκεντρικές επιχειρήσεις όταν το μεγαλύτερο μέρος του στόλου βρίσκεται εκτός και δεν έχουμε καμία τύχη στο σύγχρονο περιβάλλον εάν δεν έχουμε σήμερα το Link 16 και αργότερα κάποιο άλλο Link το οποίο θα έρθει. Επειδή αναφέρεται η ικανότητα του αεροσκάφους F-35 ως μια πλατφόρμα η οποία θα μοιράζει παιχνίδι, για να μοιράσουμε παιχνίδι έχουμε τα ΑΣΕΠ, τα 4 επτάμινα ραντάρ, τα οποία είναι εξαιρετικά. Αυτή είναι η δουλειά τους, αυτή είναι η αποστολή τους και είναι αυτά που χρειαζόμαστε για το συγκεκριμένο καθήκον. Αυτά τα αεροπλάνα λοιπόν οφείλουμε να τα αναβαθμίσουμε, οφείλαμε να το είχαμε ήδη κάνει, αν όχι να συζητούσαμε για την αντικαταστάτη τους, αλλά τουλάχιστον να τα φέρουμε στο επίπεδο το οποίο θα τα έχει σε μια ικανή κατάσταση μέχρι το 2040. Αυτό σε ό,τι αφορά το μοίρασμα του παιχνιδιού. Τώρα το θέμα είναι ποια είναι η απειλή απέναντι. Είναι δεδομένο ότι με την γεωπολιτική συγκυρία και τις επιλογές Ερντογάν βρισκόμαστε μπροστά σε ό,τι αφορά τον εξυγχρονισμό των F-16 αλλά και τον σχεδιασμό για το επόμενο μαχητικό. Και επίσης ήδη έχουμε τα Ραφάλ. Άρα έχουμε την ευκαιρία να πάρουμε μία ανάσα και να σχεδιάσουμε ήσυχα, φρόνημα και με τεχνοκρατικά δεδομένα την επόμενη δεκαετία, τη δεκαετία 30-40. Και όχι να παρασυρώμαστε από ανθρώπους οι οποίοι έχουν σκοπιμότητα είτε για να είναι μέρος ενός συστήματος. Μιλάω για αναλυτές, είτε ανθρώπους οι οποίοι είναι στο νευρύτερο ή και κλειστό στον εσωτερικό κύκλο των εταιριών οι οποίες σχετίζονται με το συγκεκριμένο αεροσκάφος ή και άλλα αεροσκάφη. Λοιπόν, το ζήτημα είναι το εξής. Όταν σχεδιάστηκε, όταν ξεκίνησε η απέτηση του στη δεκαετία των 90 και αν θυμάμαι καλά το πρώτο αεροσκάφος το είδαμε το 2001, μιλούσαμε για μια εποχή που τα όπλα ακόμα ήταν στην καλύτερη περίπτωση όπλα λέιζερ, αν όχι γενικής χρήσης. Αυτά τα όπλα έπρεπε να έρθουμε κοντά στο στόχο. Γι' αυτό λοιπόν και τότε ναι, ήταν σημαντική απέτηση να έχει ένα αεροσκάφο το οποίο να έχει μια χαμηλή επιστροφή, το λεγόμενο RCS, ούτω ώστε να μπορεί χωρίς να εντοπίζεται να φτάσει κοντά στο στόχο για να αφήσει τα όπλα τα οποία ήταν μικρής εμβέλειας. Λοιπόν, για να σχεδιάσουμε σαν αεροπλάνο από τις αρχές δεκαετίας του 20 μέχρι και σήμερα. Είδατε ότι έχουμε φτάσει στο 2023 και ακόμα υπάρχουν ζητήματα, ακόμα και για την έκδοση την οποία προβλέπεται να πάρουμε, τον Block 4 για παράδειγμα. Λοιπόν, σε αυτό το διάστημα τα όπλα είναι αυτά τα οποία ξέφυγαν. Δηλαδή τα όπλα ξέφυγαν από τις πλατφόρμες και πλέον το ενδιαφέρον, το τακτικό αλλά και το επιχειρησιακό, δεν εντάσσεται στις πλατφόρμες, δεν εστιάζεται στις πλατφόρμες, εστιάζεται στα όπλα. Όταν λοιπόν έχουμε για παράδειγμα τις multi-diameter bomb, η οποία μπορεί να κάνει μια πτήση γύρω στα 50-60 μίλια από ανοιχτές πηγές, ή όταν έχουμε το SCALP, ή όταν έχουμε ακόμα και το JSOW, ή το λεγόμενο JASM, που στο Extended Range μπορεί να φτάσει κοντά στα 1500 χιλιόμετρα, δεν έχει νόημα η χαμηλή διείσδυση για να αφήσει όπλα. Το επόμενο ζήτημα είναι πόσα όπλα μπορεί να φέρει εσωτερικά αυτό το αεροσκάφος. Αυτό το αεροσκάφος μπορεί να φέρει εμπροκειμένου επί της παρούσης 2.000 βόμβες JDAM, σαν αυτές που έχουμε στα αεροσκάφη F-16 Block 52 Plus Advanced. Δηλαδή, αξίζει το ρίσκο να κάνουμε χαμηλή διείσδυση βαθιά μέσα στην Τουρκία για να αφήσουμε δύο όπλα JDAM αναεροσκάφος τη στιγμή που υπάρχουν στη βληματοκεντρική οπτική, για την οποία μιλάει συνεχώς ο κ. Γρίβας. Υπάρχει ο PRSM, ο οποίος εάν τον παραλάβουμε στα MLRS, θα μπορεί να μας δώσει μια εμβέλεια 500 χιλιόμετρων. Αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω.
Και από εκεί πέρα, για τη συνδυατερότητα του F-35 ως πλατφόρμα. Ωραία. Έχει ένα χαμηλό RCS, το οποίο από ανοιχτές πηγές είναι όσο ένα μπαλάκι του Golf. Και όντως δεν μπορεί να, δεν μπορούν να το δούνε τα δυτικά ραντάρ, αλλά και τα ανατολικού τύπου ραντάρ, τα οποία όμως τι, μπορούν να εξαπολύσουν όπλα. Γιατί σε συχνότητες που λειτουργούν, τα δυτικά κοντά στα 10 γιγάχερτς, στον άλλο αεροσκαφών, δεν μπορούν να το δούνε. Όντως αυτό ισχύει. Τα ραντάρ όμως χαμηλών συχνοτήτων μπορούν να δούνε ότι υπάρχει ένα αποτύπωμα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Δεν μπορούν να κάνουν το λεγόμενο tracking και να γίνει εξαπόλυση όπλου. Άρα θα υπάρχει συνέγερση ότι κάτι έρχεται, δεν θα μπορούμε όμως να το χτυπήσουμε. Αυτό σε ό,τι αφορά τις ανακλαστικές δυνατότητες επιφάνειάς του. Παρ' όλα αυτά, το αεροσκάφος F-35 έχει ένα κινητήρα ο οποίος αποδίδει 43.000 λίβρες. Ενδεικτικά το F-16 αποδίδει 21.500. Ένα ισχυρότατο κινητήρα γιατί? Γιατί είναι το πιο βαρύ μονοθέσιο μαχητικό. Ούτως ώστε να είναι ικανό να μεταφέρει εσωτερικά τα όπλα, αλλά και ένα μεγάλο φόρτο καυσίμου. Ένα αεροσκάφος F-16 μπορεί να φέρει εσωτερικά 7.000 λίβρες, το F-35 μπορεί να μεταφέρει 18.000 λίβρες εσωτερικά. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό νούμερο και φυσικά δίνει εμβέλεια για αυτονομία. Αυτό το αεροσκάφος όμως δεν το θέλουμε για να έχει εμβέλεια για αυτονομία, το θέλουμε πρώτιστα για να μπαίνει απαρατήρητο. Μπαίνει απαρατήρητο λοιπόν? Η απάντηση είναι όχι, και αυτό γιατί. Δεν υπάρχει μόνο στο ηλεκτρομαγνητικό φάσμα το ίχνος της ακτινοβολίας του ραντάρ. Υπάρχει υπέρυθρη ακτινοβολία που πραγματικά είναι σαν ένας μικρός ήλιος για τα συστήματα τα οποία ψάχνουν την IR υπογραφή. Άρα λοιπόν, στο επίπεδο της IR υπογραφής έχει ένα μεγάλο αποτύπωμα και το αεροσκάφος μπορεί να φανεί. Και εφόσον φανεί, μπορεί να εγκλωβιστεί από συστήματα τα οποία εξαπολύουν όπλα, τα οποία μπορούν να πάνε προς το στόχο, να κάνουν πρόσκληση και εγκλωβισμό και να ακολουθήσουν το στόχο είτε μέσω TV, μέσω τηλεόρασης, έτσι, οπτικά, είτε μέσω υπέρυθρης ακτινοβολίας. Αυτά υπάρχουν. Οι Τούρκοι, προκειμένου για τα S-300, προκειμένου να προστατεύσουν, έχουν δημιουργήσει ένα πλέγμα από το σύστημα HISAR, το οποίο είναι σε τρεις διαφορετικές εμβέλειες, στην κοντινή, στη μεσαία και στη μεγάλη, με δικτυοκεντρικές δυνατότητες, συν ακόμα ένα μεγαλύτερο σύστημα, το Σεπίρ, αν θυμάμαι καλά. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Τι θέλω να πω, ότι εάν ένα αεροσκάφος βρίσκεται ψηλά, δεν είναι αυτά τα συστήματα απειλή, αλλά εάν βρεθεί χαμηλά για να κάνει το λεγόμενο terrain masking, φυσικά και θα το δούνε. Επίσης, με το που ανοίξει τις καταπακτές του, με το που ανοίξει τους εσωτερικούς φορείς, πάβει να είναι stealth. Ναι, θα το δούνε. Και θα είναι πιο εύκολο να στείλουν τη δέσμη της ακτινοβολίας ενός ραντάρ σε κάτι το οποίο έχει πλέον φανεί. Τώρα, τα όπλα που θα αφήσει, είτε είναι η JDAM, είτε η SDB, γιατί ακούγεται για παράδειγμα ότι θα αφήσουν τις SDB από μακριά, από τα 50 ναυτικά μίλια. Αυτά είναι γραμμένα, έτσι δεν αναφέρουμε κάτι απόρριτο, είναι από ανοιχτές πηγές. Και είναι μια βόμβα η οποία πηγαίνει με 0,5 του Μαχ, δηλαδή καλύπτει 5 μίλια το λεπτό. Αντιλαμβάνεστε ότι από μια μεγάλη απόσταση μπορεί να χρειαστεί από 10 μέχρι και 15 λεπτά να έχει time of flight. Αυτή η βόμβα δεν θα είναι σαν το F-35, θα έχει επιστροφή στο ραντάρ. Και τα συστήματα τα οποία ανέφερα, ναι, είναι ικανά να χτυπήσουν μια τέτοια βόμβα. Γιατί η ομπρέλα αντιαεροπορική θα είναι πλέγμα και οι Τούρκοι, επειδή γνωρίζουν αδυναμία, έχουν εστιάσει σε αυτό. Δεν ξέρουμε ποια θα είναι η αξιοπιστία των συστημάτων τους. Το σημαντικό όμως είναι ότι δουλεύουν γι' αυτό και θέλουν να δημιουργήσουν ένα πλέγμα κλειστό που να εμπλέκει και τα όπλα, όχι μόνο τις πλατφόρμες. Αυτό λοιπόν το βάζω ως αστερίσκο. Ωραία, θέλουμε να κάνουμε χαμηλή διείσδυση. Κύριε, χαμηλή διείσδυση θα το δούμε με άλλους τρόπους. Και αυτό πρέπει να μας ασχολεί και εμάς. Γιατί η απάντηση στα τουρκικά F-35 δεν είναι ελληνικά F-35 ως αντίπαλο δέος. Δηλαδή, θα υπάρχουν δύο στόλοι οι οποίοι θα διασταυρωθούν στο Αιγαίο και ο καθένας θα κάνει τη δουλειά του. Ωραία. Εμείς θα κάνουμε τη δουλειά μας και θα υπάρχει ως αντίπαλο δέος για απέναντι. Αυτοί όμως μπορεί να μην ενδιαφέρονται για τις απώλειες δικές τους. Με τις δικές μας απώλειες τι θα γίνει? Θα έπρεπε από την προηγούμενη δεκαετία να μας απασχολεί πώς θα δούμε με ένα σύστημα εντοπισμού και παρακολούθησης στο IR περιβάλλον του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, στο υπέρυθρο φάσμα, να συγχωρείτε, ούτως ώστε να μπορέσουμε να δούμε αυτά τα αεροσκάφη. Υπάρχει το λεγόμενο κακό σενάριο στη λογική Beer Hulk Gidovlet, δηλαδή ένα έθνος, δύο κράτη, με τα S-400 της Τουρκίας και το Αζερβαϊτζάν. Εάν για παράδειγμα αύριο αποβιώσει ή αποβιώσει πολιτικά ο Ερντογάν και έρθει μια ηγεσία η οποία κοιτάζει προς τη Δύση και με αυτόν τον τρόπο που σας είπα
αποσύρει τα S-400 στο Αζερβαϊτζάν. Ένα σενάριο, δεν προβλέπουμε κάτι. Και πάρουν τα F-35. Εμείς πώς θα απαντήσουμε έχοντας F-35 πριν να μας απασχολήσει πώς θα βρούμε τις τεχνολογικές λύσεις προκειμένου στο κακό σενάριο του μέλλοντος αυτά τα αεροπλάνα να μπορούμε να τα δούμε. Από εκεί και πέρα, έχουν αρκετά deficiency. Δεν είμαστε εδώ πέρα για να αναλύσουμε. Υπό την έννοια, μπορεί ο καθένας να ανοίξει και να δει στο ίντερνετ πώς έχουν μείνει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, μπορεί να είναι ακόμα πάνω από 800. Το ζήτημα είναι ότι κάποια από αυτά είναι Class A και έχουν να κάνουν με τις συμπίεσεις. Έχουν δημιουργηθεί προβλήματα στους υπταμένους με τις συμπίεσεις του αεροσκάφους. Το αεροσκάφος έχει φανεί αναξιόπιστο ακόμα και για να μπορέσει να μην δέχεται κεραυνούς εν πτήση. Έχει πρόβλημα με το πυροβόλο του, το οποίο σε περιπτώσεις έχει χτυπήσει το ίδιο το σκάφος του αεροπλάνου. Έχει εμφανίσει πρόβλημα με την υπερχυντική πτήση, αυτό για τις εκδόσεις που δεν μας αφορούν, δηλαδή των πεζοναυτών και του ναυτικού, σε ό,τι αφορά το ωραίο. Αλλά υπάρχει περιορισμός αναφορικά με την εξωτερική επιφάνεια, η οποία βοηθά στη γεωμετρία του αεροπλάνου για την χαμηλή ανακλαστικότητα της ακτινοβολίας, η οποία επιβάλλει στο αεροπλάνο να έχει πολύ χαμηλό χρόνο υπερηχητικής πτήσης, γιατί η εξωτερική επιφάνεια αντιμετωπίζει πρόβλημα. Άρα λοιπόν δεν υπάρχουν ζητήματα εδώ πέρα. Ζήτημα υπάρχει ακόμα με το κράνος, το οποίο δεν έχει χάντα αυτό το αεροπλάνο και μάλιστα βλέπει μέσα από το σκάφος, μέσα από το σύστημα DAS, μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα παρεστήσεων και εσφαλμένων αποφάσεων στο χειριστή. Το κόστος είναι ζήτημα φυσικά και φυσικά είναι τι. Ο κινητήρας του έχει δημιουργήσει τόσα προβλήματα μέχρι τώρα που αναγκαζόταν τεχνική υποστήριξη να τον κατεβάσει τόσες πολλές φορές έξω από τα όσα προβλέπανε τα σχέδια, ούτως ώστε επιβάρυνε την ίδια δομή του αεροπλάνου. Λοιπόν, πέρα από το κόστος το οποίο μπορεί να στον κύκλο ζωής να φτάσει στα 8 δις, ένα τεράστιο ποσό, εμείς, εάν στο letter of request για letter of agreement έρθει θετική απάντηση και το πάμε στη Βουλή και υπογράψουμε, θα πρέπει από φέτος να δίνουμε 350 εκατομμύρια. Λοιπόν, το ζήτημα όμως είναι το εξής, γράφεται, αλλά επειδή τυχαίνει να βρίσκομαι σε διεθνές περιβάλλον και να έχω περάσει άπειρες ώρες με ανθρώπους που όχι μόνο το έχουν πετάξει, αλλά ήταν από άλλες χώρες στις επιτροπές αποδοχής και ελέγχων, αυτό το οποίο γράφεται για τον έλεγχο του αεροσκάφους ισχύει. Δηλαδή, εάν εγώ μπω στο σχεδιαστικό σύστημα για να ξεκινήσω να σχεδιάζω μια αποστολή, εφτάχρος θα μιλήσω, εναντίον της Τουρκίας, ο κατασκευαστής, η χώρα προελεύσης γνωρίζει ότι εγώ σχεδιάζω κάτι συγκεκριμένο. Το σημαντικότερο είναι ότι το αεροσκάφος, εάν δεν επιθυμούν, δεν θα πάρει μπροστά. Λοιπόν, και αυτό δεν το λέω εγώ, δεν το έχω διαβάσει. Αυτό το λένε οι άνθρωποι οι οποίοι το έχουν πετάξει. Άρα αυτό δεν είναι αστικός μύθος, δεν είναι κάτι που έχει γραφτεί. Είμαι αυτικός μάρτυρας σε περιγραφές. Άρα λοιπόν, είναι ένα αεροσκάφος εναντίον μιας Τουρκίας εκτός ΝΑΤΟ, φυσικά, μακάρι να το έχουμε, αλλά για μια Τουρκία εντός ΝΑΤΟ δεν είναι. Είναι ένα αεροσκάφος εναντίον της Ρωσίας, για παράδειγμα. Λοιπόν, το ζήτημα είναι θα ξοδέψουμε τόσα πολλά χρήματα χωρίς να είμαστε κύριοι της ακριβής επένδυσης που θα κάνουμε. Χώρα με σκληρή κουλτούρα ασφάλειας, όπως είναι τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, γιατί έκαναν πίσω στο πρόγραμμα F-35 και επέλεξαν 80 Ραφάλ. Το ζήτημα, κύριε, είναι απειλή. Η απειλή απέναντι είναι πολύ συγκεκριμένη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 230 αεροσκάφη, τα 195 σε επίπεδο δικτυοκεντρικών επιχείρησεων σε επίπεδο advanced και άλλα 32-33, θυμάμαι καλά, F-16 Block 30. Ακόμα και να προχωρήσουν στην αναβάθμιση Viper και σε αγορά καινούριων, είμαστε μπροστά προκειμένου να κάνουμε κάποια βήματα. Και τα βήματα αυτά είναι πρώτα να φτιάξουμε το στόλο μας και μετά τα υπόλοιπα. Το αεροσκάφος είναι εξαιρετικό στις δυνατότητες του, στη σύνδεξη πληροφορίας. Θα με απασχολούσε πιο πολύ να το έχω σαν πλατφόρμα air-to-air, υπό την έννοια ναι, τα αντίπαλα αεροσκάφη δεν θα το έβλεπαν και θα μπορούσε να κάνει εξαπόλυση των 4 κλιμάτων που μπορεί να φέρει εσωτερικά, πετυχαίνοντας σκι. Αυτό ισχύει. Αλλά εφόσον τα ραφάλ με καλύπτουν, εφόσον το αντιεροπορικό σύστημα δίκτυο που έχω προς το παρόν με καλύπτει, και εφόσον μπορώ να έχω μια συνέργεια μεταξύ ΑΣΕΠΕ, F-16 Viper, ραφάλ, ας φτιάξω λοιπόν και τα 70 F-16 τα οποία έχω και τα οποία σέρνονται. Και η αλήθεια είναι τα Block 30 και τα Block 50 χωρίς προστασία δεν έχουν καμία τύχη απέναντι στο Advanced. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και θα πρέπει να το καταλάβουν αυτοί που υπογράφουν ότι θα θέσουμε ζωές Ελλήνων σε κίνδυνο. Γιατί θα προσπαθήσουν να κάνουν τη δουλειά τους και δεν θα μπορέσουν να κάνουν τη δουλειά τους γιατί τα μέσα θα είναι αρκετά πίσω σε σχέση με αυτά τα οποία βρίσκονται απέναντι. Σε επίπεδο Advanced, ακόμα ναι. Κάτι άλλο που κυκλοφορεί τελευταία είναι να πάρουμε την έκδοση B, καθέτω απογειώσεως, μπράβο, και να την έχουμε στα νησιά. Σοβαρά τώρα, στα νησιά δεν ξέρουμε
τι θα μείνει εάν δεν προμηθευτούμε ένα σύστημα CRAM, δηλαδή να στοχεύει τα όπλα της τουρκικής αεροπορίας του τουρκικού πυροβολικού, αλλά από εκεί και πέρα, αφού είναι τόσο φιλική απέναντί μας η σύμμαχη επιτέλους, γιατί στο παρελθόν εξ Αμερικής δεν παίρναμε όπλα τα οποία χρειαζόμασταν, όπως είναι ο Χαρπούν για παράδειγμα, έτσι, ή άλλα stand-off όπλα τα οποία δώσαν στους Τούρκους, το ζήτημα είναι το εξής. Αφού μας δίνουν το F-35, δώστε μας πρώτα κάποια άλλα όπλα, όπως είναι ο PRSM, να το βάλουμε στα νησιά και να έχουμε μια εμβέλεια 500 χιλιόμετρων και να τελειώσει η υπόθεση. Και το άλλο ζήτημα είναι δώστε μας και τον Τζάζο, τον Extended Range, που έχει 1500 χιλιόμετρα. Γιατί πρέπει να κάνω χαμηλή διείσδυση για να αφήσω 2 JDAM, εφόσον έχω αυτές τις επιλογές. Και εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν και άλλα ζητήματα. Και θα κλείσω τώρα. Θέλω να βάλω και κάποιες επιχειρησιακές τακτικές πτυχές μέσα για να καταλάβουμε ότι δεν είναι πανάκια. Μιλάνε για το F-35 απέναντι στο S-400. Λοιπόν, αυτό είναι λυμένο σε υψηλότερο επίπεδο συμμαχίας. Δεν είναι υπόθεση το S-400 μιας χώρας. Υπό την έννοια, ένα μπατάλιον, μια πυροβολαρχία, ένα μπάτερι μάλλον, μπορεί να χρειαστεί σχεδόν στα 100 όπλα να ταξιδεύουν εναντίον του, προκειμένου να φτάσει στο λεγόμενο saturation, δηλαδή να φτάσει στον κορεσμό. Έχουμε εμείς αυτές τις δυνατότητες, ακόμα και 20 F-35 να πάρουν. Τα F-35 θα έχουν μέσα ή 2 JDAM ή 8 SDB το καθένα. Ωραία. Οι οποίες είναι υποχητικές και τα οποία αυτά όπλα μπορούν, αν τα αφήσουμε από stand-off απόσταση, να τα χτυπήσουν πριν φτάσει στο στόχο. Υπάρχουν άλλες λύσεις. Υπάρχουν λύσεις και είναι απλές. Το Rampage, για παράδειγμα, το οποίο μπορούμε να τα αφήσουμε οριακά στην εμβέλεια του S-400, που κανένα αντιεροπορικό δεν κάνει εξαπόλυση στο στόχο στα απότατα όρια της εμβέλειάς του, που ταξιδεύουν υπερηχητικά και δεν μπορούν να αναχαιτιστούν. Υπάρχουν φθηνές λύσεις. Υπάρχει το βηματοκεντρικό πυροβολικό, το οποίο θα απαγορεύσει στα συστήματα S-400 να βρεθούν από τα 500 χιλιόμετρα και μέσα προς τις ακτές. Και εφόσον τα κάνουμε όλα αυτά, ας πάμε στο επόμενο επίπεδο. Ωστόσο, είναι πολύ σημαντικό η πολιτική ηγεσία να φλερτάρει με το F-35. Καλώς κάνουν και φλερτάρουν και πρέπει να το συζητάνε. Όπως παλιότερα συζητούσαμε για το Eurofighter και δεν το πήραμε ποτέ. Για να αφήσουν εμάς να είμαστε γκρινιάριδες, να γκρινιάξουμε, ούτως ώστε αργότερα να πούνε ότι ξέρετε, κύριε, υπάρχει μια κρίση μάζα της κοινωνίας που γκρινιάζει. Θα φτιάξουμε τη βάση μας και θα συνεχίσουμε στην επόμενη δεκαετία. Γιατί πρέπει να παίξουμε και στο γεωπολιτικό επίπεδο. Αλλά δεν μπορούμε, μιλώντας γεωπολιτικά και με γεωστρατηγική επιδίωξη, να κάνουμε επιλογές στον τομέα της άμυνας που θα μας στερήσουν επιχειρησιακές και τακτικές δυνατότητες. Καταλαβαίνω το γεωπολιτικό πλαίσιο, αλλά δεν σημαίνει ότι εάν δεν πάρουμε το F-35 και αν προμηθευτούμε άλλα όπλα από τον ίδιο πάροχο, ότι θα μας γυρίσουν την πλάτη. Πρέπει να πείσουμε τις κυβερνήσεις και όχι τις εταιρείες ότι η βάση πρέπει να υποστηριχθεί. Είναι απλό. Και εν πάση περιπτώσει, αν ανοίξουμε στο ίντερνετ, θα δούμε ότι οι χώρες βρίθουν το ίντερνετ δημοσιευμάτων και για την Κορέα, για παράδειγμα, και για την Αυστραλία και για τον Καναδά. Στην Αμερική δεν το συζητάμε. Δεν υπάρχει και ο χρόνος να μελετήσεις όλα τα άρθρα. Ναι, με βάση αυτό το οποίο προβλέπεται να γίνει, θα ήταν μια εξαιρετική πλατφόρμα. Θα ήθελα να το έχω, εφόσον η οικονομική κατάσταση είναι συγκεκριμένη στη χώρα, όχι μόνο για την ικανοποίηση των απαιτήσεων των ενόπλων δυνάμεων της πυραμίδας, αλλά για την κοινωνία την ίδια. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Και αυτό δεν μπορεί να είναι λαϊκισμός. Και τα στελέχη. Δεν είναι αποδοχές αυτές που έχουν τα στελέχη. Αυτοί θα πολεμήσουν. Και επειδή η απειλή απέναντι μας επιτρέπει να σχεδιάσουμε πιο ήρεμα την επόμενη δεκαετία, ας το πάμε λίγο πιο πίσω και ας δούμε γιατί οι Αμερικανοί μιλάνε για καινούργια 18 και για καινούργια 15. Για το ζήτημα είναι το εξής. Το S-400, παράδειγμα, δεν μιλάω για το τουρκικό, μιλάω για τον τρόπο το οποίο θα λειτουργήσει το ρωσικό, το οποίο είναι μέσα σε ένα πλέγμα, σε ένα δίκτυο. Είναι πολύ δύσκολο να μπει εκεί μέσα αεροπορικά. Αυτό το γνωρίζουν οι Ρώσοι, γι' αυτό και η αεροπορία τους δεν έχει τις δυνατότητες της δυτικής αεροπορίας. Γι' αυτό δεν την βλέπουν στην γραμμή, γι' αυτό δεν έχει και τους αριθμούς. Απ' την άλλη, όμως, με βάση αυτό το δεδομένο, και ο δυτικός παράγοντας δεν έχει τους αριθμούς. Δηλαδή, τα F-22, τα F-35 δεν μπορούν να μεταφέρουν τα όπλα τα οποία θα μετέφερε παραδείγματι ένα F-15 Strike Eagle ή έξω το καινούριο. Δηλαδή, σκεφτείτε, υπάρχουν σκέψεις στο Αμερικανικό Πεντάγωνο να κάνει εξαπολύσεις βλημάτων έξυπνων όπλων, ακόμα και εναέριων βλημάτων Άμπραμ, σε 130, προκειμένου αυτά μέσω Data Link να τα καθοδηγεί ένα F-22. Γιατί δεν υπάρχει ικανότητα μεταφοράς.
Δηλαδή έχουν μπει ένα και μπει δύο και παρόλα αυτά κάνουν και τέτοιες σκέψεις και τους βλέπουμε. Ας τα βάλουμε όλα αυτά μέσα στη λογιστική μας και ας δούμε ότι δεν είναι τόσο απλό το πράγμα, ακόμα και επιχειρησιακά και τακτικά. Δεν ξέρω αν θα σας χαρακτηρίσουν γκρινιάρι, όπως είπατε. Πάντως, νομίζω ότι κάνατε την πιο ολοκληρωμένη και ρεαλιστική ανάλυση στο θέμα F-35 και Ελλάδα. Κάποιοι μπορούν να το ονομάσουν και αποδόμηση. Εγώ το λέω ότι ήταν η πιο τεχνοκρατική ανάλυση που έχω ακούσει για το F-35 σε σχέση με την Ελλάδα. Και νομίζω ότι όλα αυτά τα θέματα που θέσατε, τα οποία υποθέτω ότι είναι γνωστά στην πολεμική αεροπορία και στο γενικό επίπεδο της αεροπορίας, θέλω να πιστεύω μάλλον ότι θα τεθούν στο τραπέζι πριν ληφθεί η οριστική απόφαση. Κύριε Καρβουνόπουλο, για να το λήξουμε, για να έχει νόημα η επένδυση που κάναμε στο Ραφάλ, το οποίο είναι μια εξαιρετική επιλογή, με βάση την απειλή και πάλι, με βάση την απειλή, πρέπει να πάμε στις 2 μοίρες, πρέπει να βάλουμε τα Μοιράζ 2000, τα οποία έχουν εξαιρετικό ραντάρ, να τα βάλουμε και αυτά μέσα στις δικτυοκεντρικές ικανότητες. Τα Παύλα 5 βρίσκονται πάρα πολύ κοντά στα 14-16, αν θυμάμαι καλά, Παύλα 9 των Εμμυράτων που δεν εξυγχρονίστηκαν, τα οποία εάν τα παίρναμε θα είχαμε 2 πλήρεις μοίρες 40 αεροσκαφών, θα μπορούσαμε να καλύψουμε και την Κύπρο, επί παραδείγματι. 70 πλατφόρμες ικανότατες δομικά, Block 30 και Block 50, που άλλες χώρες δεν τις πήγαν με απάρτεια από άλλα αεροσκάφη στο επίπεδο του Advanced, τις πήγαν στο Viper κατευθείαν. Ας βάλουμε αυτά κάτω χρηματικά και ας δούμε σε σχέση με την προμήθεια F-35 τι μπορούμε να κάνουμε. Και εν πάση περιπτώσει, όπλα. Μιλάμε για F-35. Και εδώ και 14 χρόνια από το 2009 που τα παραλάβαμε, στα Advanced δεν έχουμε ατρακτήδιο. Και έχουμε αυτή τη γελιότητα που ονομάζεται Λαντίρν. Πραγματικά, επειδή εκπαιδεύτηκα σε αρκετά αμερικανικά σχολεία, όταν μιλάγα για το Λαντίρν, το ανέφεραν όπως αναφέρουμε εμείς το F-86, ως ένα μουσιακό είδος. Δεν είναι αυτό ένα ατρακτήδιο το οποίο να εξυπηρετεί τα όπλα, την GBU-50 για παράδειγμα, η οποία είναι υβριδικό όπλο, GPS, INS και laser. Δεν μπορεί να δει εκεί, μπορεί να φτάσει στο όπλο. Δεν έχουμε ατρακτήδιο για αυτά τα αεροσκάφη. Δεν έχουμε όπλα μακρού πλήγματος όπως έχει η τουρκική αεροπορία. Οι αριθμοί μας είναι μικροί. Εκεί είναι που πρέπει να επενδύσουμε, πραγματικά. Η διαθεσιμότητα του Μοιράζ 2000 είναι δυνατόν. Μιλάμε για σκάλπ και χαιρόμαστε. Πόσα σκάλπ μπορεί να ρίξει ένα Μοιράζ 2000? Ένα το καθένα. Άρα, 10 αεροσκάφη, αν είχαμε 100 στόχους για παράδειγμα, πόση ώρα χρειάζονται τα 10 αεροσκάφη ξανά και ξανά σε διαδοχικά κύματα να πλήξουν όλους τους στόχους έχοντας ικανότητα μεταφοράς ενός βήματος? Είναι απλά ζητήματα. Δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα με το F-35. Ας φτιάξουμε τα υπόλοιπα, κοστολογώντας πόσο κοστίζουν όλα αυτά σε σχέση με 20 αεροσκάφη F-35, και μετά ας ψωνίσουμε και το κερασάκι στην τούρτα για να ικανοποιήσουμε και την άλλη πλευρά και για να δείξουμε ότι και εμείς είμαστε μεγάλοι παίκτες και έχουμε και εμείς μια λιμουζίνα. Αλλά πρώτα τα υπόλοιπα και το προσωπικό, το οποίο δεν είναι εκεί. Είναι το σημαντικότερο και δεν είναι λαϊκισμός αυτό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Καραβίδα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη στα στελέχη.